Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ματωμένο γεύμα. Όταν οι παλαιολόγοι πρόδωσαν και έσφαξαν έναν ανεκτήμητο σύμμαχό τους, ο Ροζέ Ντέλα Φλόρ τα είχε καταφέρει πολύ καλά στη ζωή του. Από πειρατής και τυχοδιώκτης έβλεπε τον εαυτό του να κάθεται πια στο ίδιο τραπέζι με τον Μιχαήλ τον Παλαιολόγο, γιο του Βυζαντινού αυτοκράτορα, και μάλιστα ως επίσημος προσκεκλισμένος του. Ο Καταλανός έφερε πλέον το τίτλο του Καίσαρα, αξίωμα που κέρδισε με το σπαθί του, σώζοντας την αυτοκρατορία ξανά και ξανά από τους όλο και πιο επιθετικούς Τούρκους. Το 13ο βασίλειο των Τούρκων είχε φτάσει να απέχει μόλις μία ημέρα δρόμο με άλογο από την Κωνσταντινούπολη, και μέχρι την εμφάνιση του ίδιου κανείς δεν έδειχνε ότι μπορούσε να τους αναχαιτήσει. Πίστευε, και είχε δίκιο, ότι η δύναμή του μέσα στην αυτοκρατορία μεγάλωνε συνεχώς. Αυτό μαρτυρούσαν τα φέουδα που του είχαν δοθεί ως αντάλλαγμα για τις υπηρεσίες του και οι τιμές που απολάμβανε. Δυστυχώς για εκείνον όμως, το ίδιο πίστευε και ο πατέρας του Μιχαήλ, ο Ανδρώνικος, β' Παλαιολόγος, και έτσι εκείνο το βράδυ στην Ανδριανούπολη θα ήταν και το τελευταίο της ζωής του. Δεν θα σηκώνονταν ποτέ από αυτό το τραπέζι ζωντανός. Ο Ροζέ ντε Φλόρ ήταν αρχηγός της καταλανικής εταιρείας, ενός μισθοφορικού σώματος 5.500 ανδρών, ίσως των πιο σκληρών και επιδέξεων πολεμιστών της εποχής του. Δεν προσκυνούσε κανέναν, παρά μόνο το Χρυσάφι, γνωρίζοντας την αξία του στρατού του. Ζητούσε συνεχώς περισσότερα για να προσφέρει τις υπηρεσίες του. Όταν ο πόλεμος στη Σικελία, όπου έπαιρνε μέρος, τελείωσε, ο ντε Φλόρ άρχισε να ψάχνει τον επόμενο εργοδότη του. Τότε, το 1302, μετά από πρόσκληση του Ανδρώνικου και προτροπή του ηγέμονα της Σικελίας, θα δεχτεί να μετακομίσει στη Κωνσταντινούπολη, που εκείνα τα χρόνια πάλευε να προστατεύσει τη Μικρά Ασία από τους Οθωμανούς. Η μεγαλύτερη νίκη του Ροζέ ντε Φλόρ θα έρθει κοντά στη σιδερά πύλη, όταν ως επικεφαλής 8.000 πολεμιστών θα κατατροπώσει 30.000 Τούρκους, κυρίως γενίτσαρους, σκοτώνοντας 18.000 από αυτούς. Και πράγματι, αυτό το φοβερό στράτευμα θα κάνει τους Τούρκους να υποχωρήσουν στο εσωτερικό της Ασίας, σχεδόν μέχρι τα σύνορα της Συρίας. Θα καταλάβει τη Φιλαδέλφια, σκοτώνοντας σχεδόν 20.000 Τούρκους στη Μαγνησία, όπου λίγο καιρό πριν ο Μιχαήλ είχε ιτηθεί, και την Έφεσο, διεξάγοντας μία από τις ελάχιστες εκστρατείες της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας εναντίον των Οθωμανών, που στέφθηκε με επιτυχία. Για να τον ανταμείψει για τις υπηρεσίες του, το 1303 ο Ανδρώνικος θα του δώσει το τίτλο του Μέγα Δούκα και θα τον κάνει επίσημα μέλος της βασιλικής οικογένειας, δίνοντάς του για γυναίκα μία από τις ανιψιές του, τη Μαρία Ασέν, κόρη του Τσάρου της Βουλγαρίας. Οι ιστορίες που θα κυκλοφορήσουν για αυτούς τους τρομακτικούς πολεμιστές θα είναι πολλές, στα όρια του θρύλου. Θα λένε ότι αρκεί μόνο ένα κτύπημα από ρόπαλο επάνω στο κράνος του εχθρού για να του πεταχτεί το μυαλό έξω. Πως δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρουν στόχο τα τσεκούρια τους. Πως ένα βέλος του αρκεί να διαπεράσει ένα ολόκληρο άλογο. Αυτό το στράτευμα αποτελούταν από τους αλμογάβρους, τους σκληροτράχυλους άντρες που ζούσαν και πολεμούσαν στα τότε σύνορα μεταξύ μουσουλμανικής και χριστιανικής Ισπανίας.
κάτι σαν τους δικούς μας Ακρίτες δηλαδή. Με τον ερχομό τους στον Βυζάντιο θα στρατολογήσουν και 3.000 Τούρκους υπείς μισθοφόρους. Οι Τούρκοι θα έκαναν πολλά χρόνια για να επιτεθούν ξανά μετά από αυτή τη συντριπτική ήττα, δίνοντας έτσι λίγο περισσότερο χρόνο ζωής στην παραπέουσα αυτοκρατορία. Ο πρώην αίτης Καταλανός θα ονομαστεί Καίσαρας και θα παραχωρηθεί σε εκείνον και στους υπότες του το βυζαντινό φέουδο της Μικράς Ασίας με την εξαίρεση των πόλεων. Ως μόνιμος τόπος κατοικίας θα του δοθεί η Καλύπολη, όπου όμως δεν θα σεβαστούν το τοπικό πληθυσμό. Θα κάνουν συχνά ληστρικές επιδρομές και στις γύρω περιοχές, αφήνοντας πίσω τους καμένη γη, χωρίς να ενδιαφέρονται για το ποιος είναι σύμμαχός τους και ποιος όχι. Σύντομα, η ανεξέλεκτη συμπεριφορά τους θα αποτελέσει πρόβλημα για την αυτοκρατορία. Εν τούτης, δεν είναι 100% σίγουρο γιατί τα έσπασαν οι δύο πλευρές. Έφταιγε το γεγονός ότι ο Ανδρώνικος δεν είχε άλλα χρήματα να τους δώσει. Άλλωστε, είχε ήδη καθυστερήσει 1 χρόνο να τους πληρώσει. Μήπως φοβόταν ότι ο Ντελ Φλόρ θα δημιουργήσει το δικό του δεσποτάτο? Πάντως, η απόφαση είχε ληφθεί. Παρά τις ανεκτήμητες υπηρεσίες του, ο αλαζόνας Λατίνος έπρεπε να βγει από τη μέση. Ο Μιχαήλ θα προσκαλέσει τον Ντελ Φλόρ στην Ανδριανούπολη και μετά από 2 εβδομάδες. Στις 5 Απριλίου του 1305 θα τον καλέσει σε γεύμα, μαζί με μερικούς από τους επιφανέστερους υπότες του. Κατά τη διάρκεια της συμποσίου όμως, οι πόρτες της σάλας θα ανοίξουν διάπλατα και θα ορμήσουν μέσα Αλανοί και Τούρκοι μισθοφόροι. Ο Γυρκών, αρχηγός των Αλανών, θα τρέξει κατευθείαν στο Ροζέ και θα τον καρφώσει με το μαχαίρι του επανειλημμένα στην πλάτη του. Ο Καταλανός δεν θα προλάβει να κάνει τίποτα. Δεν θα προλάβει καν να δει τα κεφάλια των άοπλων και μεθυσμένων αντρών του να πέφτουν το ένα μετά το άλλο. Θα πεθάνει ακαριέα. Ο Μιχαήλ, με το που θα ξεκινήσει η σφαγή, θα πάρει τη γυναίκα του Φλόρ και θα εξαφανιστεί πίσω από ένα παραπέτασμα. Η σφαγή θα συνεχιστεί στους δρόμους της Ανδριανούπολης, όπου σχεδόν 1.300 αλμογάβροι θα πέσουν νεκροί, θύματα της προδοσίας του αυτοκράτορα. Ο Ροζέ ντε Φλόρ είχε βγει από τη μέση και πια οι Βυζαντινοί πίστευαν ότι θα κατατροπώσουν εύκολα το στράτευμα που απέμεινε. Όμως τα πράγματα δεν θα εξελιχθούν όπως θέλουν. Αν και θα εκστρατεύσουν αμέσως για την Καλλιοπολή, προκειμένου να εξοντώσουν τους υπόλοιπους υπότες, θα ιτηθούν. Οι Καταλανοί, με αρχηγό τον Περενγκέρ ντε Εντένθα, θα σφάξουν το τόπιο πληθυσμό και θα δώσουν τα έφνισμα για αυτό που θα μείνει αργότερα στο γνωστό στην ιστορία ως καταληνική εκδίκηση. Θα περάσουν στη Θράκη, όπου για 2 χρόνια θα επιδοθούν σε ένα όργιο σφαγής και λαιλασίας σε όλη τη Βόρειο Ελλάδα. Στη συνέχεια θα προχωρήσουν στη φραγκοκρατούμενη Νότια Ελλάδα, όπου και θα νικήσουν τους υπόλοιπους Φράγκους στη μάχη του Αλμυρού το 1311, με αποτέλεσμα να κατακτήσουν το Δουκάτο των Αθηνών και όλη τη σημερινή στερεά Ελλάδα. Η καταλανική κυριαρχία στην Ελλάδα θα διαρκήσει για 77 ολόκληρα χρόνια, από το 1311 μέχρι το 1388. Εκείνη τη χρονιά οι Ενετοί, με ηγέτη τον Έριο Αγιατσόλη, θα πάρουν την Ακρόπολη μετά από πολύμηνη πολιορκία, βάζοντας οριστικά τέλος στην καταληνική κυριαρχία. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο,
παρακαλώ, κάντε εγγραφή.